της ομάδας τους να αμυνθεί στη φάση αυτή. Χαραλαμπίδης εκτέλεσε, κεφαλιά, σώσει ο Μάστρου. Ο Τζιόλης χάνει την πρώτη πολύ μεγάλη ευκαιρία στο παιχνίδι. Η ομάδα του βέβαια τώρα είναι μπροστά με Ντουάρτε που επιχειρεί παλιά. Ο Ρέζεκ έκανε βουτιά για να προλάβει περισσότερο εκεί. Είναι ένα από τα πλεονεκτήματα της ανόρθωσης αυτό, όταν καταφέρει να βγει γρήγορα κερδίζοντας μπάλα από τον αντίπαλο. Παλιά στην περιοχή, Ρέζεκ, να και η πρώτη φάση για την ανόρθωση με ίδια. Περνάει η μπάλα, Μπόρδα ευκαιρία. Συνεχίζεται, η μπάλα θα πάει έξω από τον Ολιβέιρα. Νέα μεγάλη φάση για το ΑΠΟΕΛ. Σπαντάτσο. Λάθος από πλευράς του Σπαντάτσο που βγάζει το ΑΠΟΕΛ στην αντεπίθεση. Πάσα για τον Αλονεύτη, ο οποίος είναι στην περιοχή πλάγια, βέβαια δύσκολα και τα πράγματα, κάνει το σουτ, η μπάλα θα περάσει έξω. Χαραλαμπίδης εδώ εκτέλεσε, δυο παίκτες του ΑΠΟΕΛ βγήκαν μπροστά, τους πρόλαβε ωστόσο ο Μάστρου. Να δούμε το Πίντο, ούτε τώρα. Χτυπάει στον Ζόρτζε και σφυρίζει ο κύριος Στράτος για τελευταία φορά. Έκανε κίνηση ο Λαμπάν και ξέφυγε από το μαρκάρισμα. Έχει ευκαιρία για να στείλει μπάλα στην περιοχή. Το κάνει. Πίσω για το Λαβόρδε. Ευκαιρία για την ανόρθωση. Πάει χαμένη. Η πρώτη φάση στο δεύτερο ημίχρονο ανήκει στους φιλοξενούμενους. Αλονεύτης. Θα κάνει μια δύσκολη προσπάθεια. Πέφτει κάτω. Ο κύριος Στράτος αφήνει το παιχνίδι. Θέλει να πλησιάσει. Παλιά στην περιοχή. Πέφτει ο Μπούντιμιρ. Συνεχίζεται το παιχνίδι. Πίντο που προσπαθεί εκεί. Χαραλαμπίδης, παλιά και πάλι διαμαρτυρίες για τραβήγματα στην περιοχή. Πρώτα εδώ δεν μπορούμε να βγάλουμε βέβαια συμπέρασμα. Δεν υπάρχει offside, το Κάση μεγάλη ευκαιρία, όχι. Η μπάλα πάει έξω. Ο κύριος Στράτος δείχνει κόρνερ νομίζω. Εδώ να δούμε καλύτερα. Όχι, νομίζω πως. Να δούμε ποια θα είναι η επιλογή. Εκτελεί ο Χαραλαμπίδης. Με πάσα, Μπόρδα, δεν θα πάει μπάλα στα δίκτυα. Συνεχίζεται το παιχνίδι, άνοιξε πολύ την μπάλα. Του Άρτη ο οποίος είναι χρεωμένος με κίτρινη κάρτα νομίζω και θα δει την δεύτερη, θα αποχωρήσει. Ξαναβλέπουμε εδώ, περνάει αρχικά από τον Λαμπάν, στη συνέχεια από τον Ντουάρτε, ο οποίος πέφτει μένα, αλλά να δούμε αν κάνει.